Δημοτικών μου ιδιότητα. Παπαστεγίου Δήμητρα, πρόεδρος της Επιτροπής Ειρήνης Στάρης. Λοιπόν, έχουν συμπληρωθεί 111 μέρες από το μακελιό στην Παλαιστίνη. Οι εχθροπραξίες συνεχίζονται. Οι Παλαιστίνοι σκοτώνονται κάθε μέρα. Τα σπίτια τους, οι υποδομές τους, τα νοσοκομεία τους, τα σχολεία τους. Αλλά και το ίδιο συμβαίνει και στη Δυτική Όχθη. Και εκεί δεν υπάρχει το άλοθη ότι φύγανε οι ρουκέτες από τη Γάζα. Όλα αυτά τα πετυχαίνουν οι Ισραηλινοί με τις πλάτες των Αμερικανών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, που έχει κινητοποιήσει όλο το πολεμικό του μηχανισμό και βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο, ένα βήμα την Ερυθρά Θάλασσα. Η ελληνική κυβέρνηση, και αυτό μας ανησυχεί πολύ, έχει εμπλακεί πάρα πολύ στην ιστορία αυτή. Έχει στείλει ήδη 3 φρεγάτες, παραδίδει τις βάσεις της Αλεξανδρούπολη, Ανδραβίδα, Σούδα, γίνεται το αδιαφόρητο και μάλιστα διαβάσαμε και στον τύπο προημερών ότι η Λάρισα προορίζεται για Σούδα νούμερο 2, Σούδα νούμερο 1 στην Κρήτη, Σούδα νούμερο 2 στην Αλεξανδρούπολη, Σούδα νούμερο 3 στην 110 πτέρυγα μάχης. Πόσες σούδες να αντέξει μια μικρή χώρα όπως είναι η Ελλάδα, και για ποιο λόγο άλλωστε αποκτάμε εχθρούς μίλια μακριά και κινδυνεύει, γιατί είμαστε πλέον μια ανατοϊκή βάση, κινδυνεύει και η πόλη μας από αντίπεινα. Είμαστε στο μάτι του κυκλώνα. Στο μεταξύ, τεράστια ποσά δίδονται για εξοπλισμούς, για ασκήσεις πολεμικές, ενώ οι λαοί φτωχοποιούνται όλο και περισσότερο. Εμείς είμαστε υπέρ της ειρήνης και της ειρηνικής ζωής σε όλους τους λαούς, γιατί και οι, εδώ που τα λέμε, και οι Ισραηλινοί δεν περνάνε καλά. Δεν θέλουμε να πάει καμία φρεγάτα στο εξωτερικό και επίσης δεν θέλουμε να είναι έξω από τα σύνορά μας κανένας στρατιωτικός και κανένας φαντάρος.